Αν έχεις περάσει έστω και μία φορά από τη Φιλελλήνων, τότε έχεις περπατήσει πάνω από αρχαίο υδραγωγείο, ρωμαϊκή υποδαπέδια θέρμανση και υπόγειες αίθουσες χωρίς να το ξέρεις. Είμαι η Τζίνα και μαζί εξερευνούμε κάθε προορισμό, ανακαλύπτοντας τις μοναδικές κρυμμένες ιστορίες που τον κάνουν πραγματικά ξεχωριστό. Σήμερα θα σε πάρω μαζί μου σε μια εκκλησία που ονομάζουν Ρώσικη, αλλά επίσημα είναι η Αγία Τριάδα. Ένα ναό που δεν αποκαλύπτει εύκολα τα μυστικά του παρά μόνο σε όσους τολμήσουν να κατέβουν στα βάθη της ιστορίας του. Πάμε λοιπόν να τον εξερευνήσουμε. Βρισκόμαστε στη Φιλελλήνων, ένα δρόμο που τον περπατάς βιαστικά με το βλέμμα μπροστά, ποτέ κάτω. Κι όμως, εδώ ακριβώς μέσα στον πιο σύγχρονο παλμό της Αθήνας, στέκεται ο μεγαλύτερος οζόμενος βυζαντινός ναός της πόλης. Και σχεδόν κανείς δεν το συνειδητοποιεί. Από έξω η Αγία Τριάδα δεν φωνάζει, δεν προσπαθεί να εντυπωσιάσει, στέκεται ήσυχα, σχεδόν αυστηρά, σαν να ξέρει ότι δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα. Γιατί αυτός ο ναός έχει υπάρξει πολλά πράγματα πριν γίνει η εκκλησία όπως τη βλέπουμε σήμερα. Η ιστορία της ξεκινά από πολύ παλιά, πολύ πριν τον χριστιανισμό. Εδώ υπήρχε αρχαίο ελληνικό ιερό αφιερωμένο στον Απόλλωνα. Αργότερα, στην ίδια ακριβώς θέση, οι Ρωμαίοι έχτισαν λουτρό και μάλιστα, σύμφωνα με τις πηγές, το πιο επίσημο της πόλης. Και μετά, στα βυζαντινά χρόνια, ο χώρος μετατράπηκε σε γυναικείο μοναστήρι. Τίποτα από αυτά δεν χάθηκε, απλώς καλύφθηκε. Ο ναός που βλέπουμε σήμερα υπέστη μεγάλες καταστροφές κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης. Δέχτηκε κανονιοβολισμούς, έπαθε πολλές ζημιές και ο τρούλος σχεδόν κατέρρευσε. Στα μέσα του 19ου αιώνα το κτίριο ήταν σε άθλια κατάσταση. Και τότε μπαίνει στο κάδρο η ρωσική παροικία της Αθήνας. Το 1847 οι Ρώσοι της πόλης διαμαρτύρονταν γιατί ο ναός που τους είχε παραχωρηθεί δεν ανταποκρινόταν στις ανάγκες τους. Με παρέμβαση της Ρώσικης πρεσβείας παίρνουν το δικαίωμα να ανασκευάσουν την Αγία Τριάδα. Το κόστος το αναλαμβάνει εξ ολοκλήρου η Μόσχα. Αρχιτέκτονες από τη Ρωσία και τη Γαλλία καταφθάνουν στην Αθήνα μαζί με τον Έλληνα τηλέμαχο Βλασόπουλο. Το έργο είναι τεράστιο. Ο ναός ενισχύεται, σταθεροποιείται, αποκτά νέο τέμπλο, νέους τοίχους και έναν επιβλητικό τρούλο διαμέτρου 6,5 μέτρων. Αλλά η πραγματική αποκάλυψη δεν γίνεται πάνω από το έδαφος. Κατά τη διάρκεια των εργασιών εμφανίζεται έντονη υγρασία στο δάπεδο. Οι εργάτες κάβουν και τότε, σε βάθος περίπου 5 μέτρων, αποκαλύπτεται μια δεξαμενή υδραγωγείου. Ακολουθούν ένα πηγάδι, ένα φρέαρ, υπόγειες αίθουσες. Ένα ολόκληρο δίκτυο. Κάπως έτσι γεννιέται ο μύθος των κατακομβών της Ρώσικης Εκκλησίας. Να το ξεκαθαρίσουμε. Δεν πρόκειται για κατακόμβες με την κλασική έννοια. Δεν είναι υπόγεια νεκροταφεία όπως στη Ρώμη. Είναι κάτι πολύ πιο σύνθετο. Ένα υπόγειο παλίμψιστο όπου συνυπάρχουν αρχαία, ρωμαϊκά και βυζαντινά ίχνη. Σε έναν από τους θαλάμους βρίσκονται σήμερα οστά της βυζαντινής οικογένειας των Λυκόδημων, των παλιών κτητόρων του ναού. Όμως, αυτά τοποθετήθηκαν εκεί μόλις το 1955. Το υπόγειο είναι πολύ παλαιότερο. Και το πιο εντυπωσιακό, το νερό ρέει ακόμα. Ένα στενό τούνελ οδηγεί στη σύνδεση με το Πισιστράτιο υδραγωγείο. Δηλαδή ένα έργο υποδομής που ξεκινά από τον 6ο αιώνα π.Χ., εξακολουθεί να ζει κάτω από μια εκκλησία του 19ου αιώνα στο κέντρο της σύγχρονης Αθήνας.
Οι υπόγειοι χώροι που βλέπουμε σήμερα δεν ανήκουν σε μία μόνο εποχή. Είναι αποτέλεσμα συγκερασμού. Κατά την ανακατασκευή του 1850, οι χώροι διαμορφώθηκαν εκ νέου, όχι για να εξυπηρετήσουν πρακτική χρήση, αλλά σχεδόν σαν ένα υπόγειο μουσείο της εποχής, έναν τόπο μνήμης. Και κάπου εδώ έρχεται ένα από τα πιο απίθανα στοιχεία της ιστορίας. Κάτω από το δάπεδο του ναού υπάρχει υπόκαυστο, δηλαδή ένα αρχαίο σύστημα υποδαπέδιας θέρμανσης. Δεκάδες μικρά κολονάκια στήριζαν το πάτωμα, αφήνοντας χώρο για την κυκλοφορία ζεστού αέρα. Ρωμαϊκή τεχνολογία, κάτι που σήμερα θεωρούμε μοντέρνο, αλλά εφαρμόστηκε εδώ πριν από αιώνες. Και τώρα σκέψου, πόσες φορές έχεις περάσει από εδώ χωρίς να ξέρεις ότι κάτω από τα πόδια σου υπάρχει αρχαίο σύστημα θέρμανσης, υδραγωγείο, υπόγειες αίθουσες και ιστορία χιλιάδων ετών. Κατά την ανακαίνιση του ναού μεταξύ 1852 με 1856, 3 ζωγράφοι ανέλαβαν την εικονογράφησή του. Αυτή ήταν ο Γερμανός Λουδοβίκος Θήρσιος, που τότε ήταν 28 ετών, και 2 Έλληνες βοηθοί του, ο Σπυρίδων Χατζηγιαννόπουλος από τη Ρούμελη και ο Νικηφόρος Λίτρας από την Τίνο. Από τα κοιμήλια που έχουν διασωθεί, συμπεραίνουμε πως κάποτε ο ναός ήταν πάμπλουτος σε αξιόλογα και πολύτιμα έργα εκκλησιαστικής τέχνης. Σήμερα έχουν μείνει ελάχιστα και αυτό οφείλεται σε διάφορες οικονομικές περιόδους δύσκολες που πέρασε ο ναός, ενώ οι 2 διαρρήξεις και η ανάλογη λαιλασία που υπέστη ο ναός τα τελευταία χρόνια συρρίκνωσαν στο ελάχιστο τον αριθμό των κοιμηλίων του. Ενδεικτικά θα αναφέρω την εικόνα της Αγίας Όλγας που ήταν δώρο του ρώσικου πολεμικού ναυτικού στη βασίλισσα των Ελλήνων Όλγα, την εικόνα του Αγίου Νικολάου Τάμα της βασίλισσας Όλγας στον Άγιο για να προστατεύει το γιο της Χριστόφορο και τέλος το καντήλι της εικόνας του Αγίου Νικολάου Τάμα και αυτό της βασίλισσας Όλγας. Η Αγία Τριάδα της Φιλελλήνων δεν είναι απλά μια ρώσικη εκκλησία. Είναι ένα σημείο όπου όλες οι εποχές της Αθήνας συναντιούνται. Από τον Απόλλωνα στα ρωμαϊκά λουτρά, στο βυζαντινό μοναστήρι, στη ρώσικη παροικία, μέχρι εμάς σήμερα. Και ίσως αυτό να είναι το πιο αθηναϊκό στοιχείο απ' όλα, ότι περπατάμε καθημερινά πάνω από θαύματα χωρίς, όχι απλά να το ξέρουμε, χωρίς να τα κοιτάμε. Αν σου αρέσει να ταξιδεύεις σε μέρη που κρύβουν αυθεντικές ιστορίες, πνευματικότητα και μια άβρα μυστηρίου, τότε μην ξεχάσεις να κάνεις like και εγγραφή στο κανάλι, έτσι ώστε να μην χάνεις κανένα από τα επόμενα επεισόδια. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου και σε αυτό το ταξίδι.